Φίλοι μου, γεια σας. Είμαι ο Κώστας Μαδούρος και σήμερα θα παρουσιάσουμε τη σημαδούρα με εξωτερική επένδυση της εταιρείας Ξηφίας. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το unboxing, δηλαδή το ξεπακετάρισμα της συσκευασίας. Εδώ είναι η σημαδούρα. Να ανοίγουμε. Τη βγάζουμε και βλέπουμε τα περιεχόμενά της. Λοιπόν, καταρχάς έχουμε το εξωτερικό κάλυμα που λέγαμε. Μετά έχουμε το σημαίακι με το κοντάρι, σχοινάκι και ένα μπατζάκι και την κυρίως σημαδούρα. Είναι αρκετά μακρόστενη σε μήκος, τη βλέπουμε. Ωραία. Λοιπόν, η διαδικασία είναι απλή. Πρόκειται για μια κλασική σημαδούρα, την οποία μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και όπως είναι. Είναι διπλού θαλάμου. Βλέπουμε έχει δύο βαλβίδες για φούσκωμα. Αν μας τρυπήσει από τη μία μεριά, φουσκώνουμε από την άλλη. Ωραία. Η θήκη για το σημαίακι και εδώ βλέπουμε έχει 6 συν 1 οπές για να μπουν λαστιχώς και να ανακρεμάσουμε πράγματα. Εδώ θα συνδέσουμε το σκηνή της σημαδούρας με το οποίο θα την τραβάμε και πάμε να την τοποθετήσουμε μέσα στην επένδυσή της. Η επένδυση βλέπουμε έχει και φερμουάρα. Έχει φερμουάρα. Θα τη δούμε σε λίγο. Λοιπόν, τη φουσκώνω με συνοπτικές διαδικασίες και συνεχίζουμε. Λοιπόν, χρειάστηκαν μόνο 4 μεγάλα φουσκώματα για να είναι έτοιμη η σημαδούρα μου. Λοιπόν, μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε είτε όπως έχει, είτε να την προσαρμόσουμε με την εξωτερική θήκη για την προστασία. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, τη δεύτερη, θα πρέπει να ξεφουσκώσουμε τη σημαδούρα για να χωρέσει να μπει εδώ μέσα. Οπότε, την ξεφουσκώνω πάλι. Και την τοποθετώ μέσα. Λοιπόν, η τοποθέτηση γίνεται ως εξής. Πάρουμε τη μία μεριά για να δω. Ωραία. Από εδώ. Και την τραβάμε προς την άλλη μεριά. Έχει να περάσει εδώ η θήκη για την σημαία και να μπει ολόκληρη μέσα. Λοιπόν, την απλώνουμε καλά, να πιάσουμε το χώρο. Και είναι έτοιμη. Και τώρα τη φουσκώνω. Ωραία. Φτιάχνουμε λιγάκι. Και είναι έτοιμο. Εδώ. Δείτε. Λοιπόν,
Εδώ είπαμε, μπαίνει το σημαίακι μας, το οποίο θα μπαίνει από εδώ, προσεκτικά. Μια χαρά. Το βάζουμε εδώ. Θυμόμαστε ότι οι σημαδούρες σύμφωνα με τον νόμο πρέπει να είναι κίτρινου χρώματος και να έχουν σημαίακι με τα αρχικά YΔ, δηλαδή υποβρύχια δραστηριότητα. Έτσι λέει ο νόμος, έτσι πρέπει να κάνουμε. Λοιπόν, και εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε, άμα θέλουμε, το γατζάκι, αυτό περνάει εδώ και το ενώνουμε, πλακ, με το σκηνάκι. Σκηνάκι μπορούμε να αλλάξουμε κιόλας. Αυτό είναι το κλασικό σκηνή που βάζουν όλες οι εταιρείες, είτε κίτρινο είτε πορτοκαλί. Αν μας βολεύει το κρατάμε, αν όχι βάζουμε, παίρνουμε και μία ανέμη και βάζουμε περισσότερα μέτρα σκηνή, πιο χοντρό. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα τι βλέπουμε, έχει μία θήκη. Αυτή η θήκη είναι αρκετά εξυπηρετική για να βάζουμε μικροπράγματα και χωράει ογκώδη αντικείμενα, πιο πολύ ψιλολοίδια, δηλαδή κάποια καμπάνα, κάποια ανταλλακτικά, τέτοια πραγματάκια. Κλείνουμε. Πάμε από την κάτω μεριά, να δούμε, βγάζω λίγο τη σημαία. Λοιπόν, από κάτω βλέπουμε ότι οι χώροι εδώ που υπήρχε στην κλασική της σημαδούρα έχουν καλυφθεί και γι' αυτό μπήκανε έξτρα γατζάκια. Από την 2 εδώ, αλλά 2 εδώ, που σημαίνει 2 όπλα, ένα από την κάθε μεριά. Επίσης μπορούμε να βάλουμε ελαστιχόσκηνα. Προσωπικά θα έβαζα από ένα στην κάθε μεριά, συν ένα από την πίσω μεριά, δηλαδή 2 να έχει εδώ, και θα έβαζα μέσα το νερό το δικό μου και του ζευγαριού μου, για παράδειγμα, ή θα έβαζε κάτι άλλο που μπορεί να χρειάζομαι. Δηλαδή έχει χώρο άμα το βγάλω αυτό και το χρησιμοποιήσω για να μπει και κάτι ακόμα. Λοιπόν, το κάλυμα προφανώς είναι για να μας προστατεύει τη σημαδούρα σε περίπτωση που ψαρεύουμε κοντά σε βράχια, κάνουμε ρηχοψάρεμα, είτε είναι αντίξωες με συνθήκες και μπορεί να μας την παρασύρει το κύμα, αν την έχουμε αφήσει μακριά του σκηνή και την πάει στα βράχια για παράδειγμα και την δέρνει, αυτή μας εγγυάται ότι δεν θα σκιστεί. Ωραία. Αλλά και να σκιστεί, λέμε τώρα, το εσωτερικό, να ξέρουμε ότι είναι μια κλασική σημαδούρα, δηλαδή παίρνουμε με λίγα ευρώ άλλη μία από μέσα και τελείωσε. Εκεί βάζουμε πάλι το κάλυμα ή κάνουμε το ανάποδο. Αλλάζουμε το κάλυμα και κρατάμε το ίδιο από μέσα. Λοιπόν, αυτή ήταν η σημαδούρα. Ορίστε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο αυτό. Άμα θέλετε μπορείτε να κάνετε εγγραφή, subscribe στο κανάλι μου για να βλέπετε περισσότερα παρόμοια βιντεάκια και μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια κάποια προτίμηση που έχετε σε επόμενη παρουσίαση για να την ετοιμάσω. Σας ευχαριστώ πολύ.